Τέταρτο επεισόδιο της σειράς συγκροτήματα οι solo καλλιτέχνες που μου αρέσουν πάρα πολύ, αλλά ό,τι χρειάζομαι από αυτούς είναι μια greatest hits ή best of συλλογή τους. Στο πρώτο επεισόδιο σου παρουσίασα 10 βρετανικές μπάντες που μου αρέσουν πάρα πολύ, αλλά ό,τι χρειάζομαι από αυτές είναι μια greatest hits συλλογή. Στο δεύτερο επεισόδιο σου παρουσίασα 10 αμερικάνικα συγκροτήματα, στο τρίτο 10 solo καλλιτέχνες και ήρθε η ώρα σε αυτό το επεισόδιο να σου παρουσιάσω κάποια από τα πολύ αγαπημένα μου pop συγκροτήματα, που όμως ό,τι χρειάζομαι από αυτά είναι μια greatest hits ή best of συλλογή, γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ τα τραγούδια τους. Και ξεκινάω με τους συμπαθέστατους Orchestral Manoeuvres in the Dark, οι οποίοι έκαναν δύο εκοφαντικά hits στις αρχές της δεκαετίας του 80, τα Electricity και Enola Gay, τα οποία λατρεύω απεριόριστα. Από τότε τα άκουγα και τα ακούω ακόμα και τώρα πολύ ευχάριστα. Τα δύο αυτά τραγούδια ήταν από τον πρώτο και δεύτερο τους δίσκο αντίστοιχα, ενώ ο τρίτος τους δίσκος ήταν αυτός που έκανε έτσι κάπως μια σχετική εμπορική επιτυχία και λεγόταν Architecture and Morality, και από τότε και μετά συντήρησαν τον μύθο τους με άλμπουμς που σε γενικές γραμμές δεν γνώριζαν κάποια ιδιαίτερη επιτυχία, που μέσα τους όμως υπήρχαν έτσι κάποια πολύ όμορφα τραγουδάκια όπως Messages, Locomotion, Talking Loud and Clear, If You Live και Forever Live and Die, τραγούδια που όλα αυτά υπάρχουν στο The Best of OMD. Συνέχεια με τους θρυλικούς ABBA, οι Σουηδοί που κατέκτησαν την Ευρώπη έτσι με την πρώτη θέση που είχαν λάβει στη Eurovision στο διαγωνισμό του 1974 με το τραγούδι Waterloo, και από τότε και μετά μεγαλούργησαν και καθήλωσαν την παγκόσμια pop κοινότητα με τα εκπληκτικά τραγούδια τους. Όταν εγώ στις αρχές της δεκαετίας του 80, τότε που άρχισα να ψάχνω έτσι κάπως τον μουσικό μου κόσμο, οι ABBA είχαν κατά κάποιο τρόπο ήδη κλείσει την καριέρα τους, και αν θυμάμαι και καλά κάπου εκεί γύρω στις αρχές της δεκαετία του 80 κιόλας είχαν ήδη διαλυθεί, και το μόνο που απόκτησα κάποια στιγμή μερικά χρόνια αργότερα ήταν το ABBA Gold, με όλα τους τα super hits μέσα. Dancing Queen, Knowing Me, Knowing You, Take a Chance on Me, Mamma Mia, The Winner Takes It All, SOS, Fernando, Voulez-vous και κάμποσα ακόμη τραγούδια που όλα αυτά τα τραγούδια τα λατρεύω πραγματικά, τα ακούω πάντα ευχάριστα. Άλλο ένα group από τη Σκανδιναβία, οι Νορβηγοί AHA, που έκαναν το ξεπέταγμά τους το 1985 με το ντεμπούτο τους άλμπουμ Hunting High and Low, από όπου βγήκαν κάποια super hits, το Take On Me και το The Sun Always Shines on TV, αλλά και το ομότιτλο είναι ένα πάρα πολύ όμορφο τραγούδι. Από εκεί και μετά έκαναν και άλλα πολύ καλά τραγούδια όπως τα Cry Wolf, Manhattan Skyline, Stay on These Roads, You Are The One, μέχρι και το The Living Daylights από την ομώνυμη ταινία του James Bond υπάρχει στη συλλογή Headlines and Deadlines, The Hits of AHA. Οι Pet Shop Boys από το Λονδίνο είναι ένα από τα σχήματα που όταν ήμουν μικρός λάτρευα να μισώ. Με το πέρασμα των χρόνων όμως πέρασα στο άλλο άκρο, και τουλάχιστον όσον αφορά όλα τους τα μεγάλα τραγούδια τώρα πλέον πραγματικά τα λατρεύω. Western Girls, Love Comes Quickly, Opportunities, Suburbia, What have I done to deserve this? Always on my mind, Heart, DJ Culture,
μα τα πιο αγαπημένα μου απ' όλα είναι τα Domino Dancing και Being Boring. Όλα αυτά τα super hits και ακόμα περισσότερα υπάρχουν στο Pet Shop Boys Discography The Complete Singles Collection. Tears for Fears και Tears Roll Down Greatest Hits, το οποίο είναι το απάβγασμα των 3 πρώτων τους δίσκων. Από το ντεμπούτο τους άλμπουμ το The Hurting εδώ, του 1982, εδώ υπάρχουν τα Mad World, Change και Pale Shelter. Από το δεύτερο LP τους, το Songs from the Big Chair του 1985, έχουμε τα Everybody Wants to Rule the World, Shout, Head Over Heels, I Believe και Mother Stock. Και από το τρίτο τους, το The Seeds of Love, άλμπουμ που κυκλοφόρησε το 1989, εδώ μέσα υπάρχουν τα Sowing the Seeds of Love, Woman in Chains και Advice for the Young at Heart. Πολύ όμορφη, εκλεπτισμένη και με έντονο προσωπικό ύφος synth pop, από ένα ντουέτο ορμόμενο από μια πολύ όμορφη πόλη, από το Bath της Αγγλίας, ένα ντουέτο που την παλεύει ακόμα, κυρίως κάνοντας live εμφανίσεις, και αν στην παρούσα συλλογή μου είχαν βάλει και το ομώνυμο κομμάτι από το ντεμπούτο τους άλμπουμ, θα ήμουν ακόμα πιο ευτυχής. Η Spandau Ballet για τη συνέχεια, ένα γκρουπ της λεγόμενης νεορομαντικής βρετανικής σκηνής που συμπαθώ ιδιαίτερα, κυρίως λόγω της σοβαρότητάς τους και του παρουσιαστικού τους, αλλά και για το συγκλονιστικό hit τους True, που είχε κυκλοφορήσει, αν θυμάμαι καλά, γύρω στα 1983. Το είχα πάρει σε βινίλιο, ολόκληρο το άλμπουμ. Είχα πάρει και το single σε ένα πολύ όμορφο picture disc. Από εκεί και πέρα μου αρέσει και το gold από τον συγκεκριμένο δίσκο, από το True δηλαδή, και από εκεί και πέρα από τον επόμενο δίσκο τους, το Parade, μου άρεσαν πολύ και τα Only When You Leave και I'll Fly For You, και από το λίγο πιο παλιά τους μου αρέσει πολύ το To Cut A Long Story Short. Τα υπόλοιπα hits τους είναι απλά συμπαθητικά, οπότε εφόσον όλα αυτά υπάρχουν στο The Singles Collection, είμαι ok από Spandau Ballet. Level 42, ένα group που τα πρώτα χρόνια της ζωής του έπαιζε έτσι ένα mix από pop, soul, funk και light jazz. Εγώ βέβαια τους γνώρισα γύρω στα μέσα της δεκαετίας του 80 από το MTV, στην πιο pop φάση τους. Τα καλύτερά μου είναι τα Something About You, Tracy, Running in the Family, Leaving Me Now και Lessons in Love, και μου αρέσει αρκετά και το παλιότερό τους Giving It Up. Τραγούδια που όλα υπάρχουν μέσα στο Level Best. Λοιπόν, είμαι σίγουρος ότι πολλοί κόσμος δεν γνωρίζει ότι η Sade, το E με όμικρον γιώτα, είναι συγκρότημα. Με τραγουδίστρια βέβαια το απίστευτο αυτό πλάσμα, την Sade Adu, με την τόσο ζεστή και βελούδινη φωνή. Και μάλιστα η σύνθεση του group παραμένει ίδια και απαράλλαχτη από ίδρυσή του, από το 1982 δηλαδή μέχρι και σήμερα, που συνεχίζουν να υπάρχουν ακόμα. Η μουσική που παίζουν είναι γνωστό ότι κινείται έτσι ανάμεσα στην smooth jazz, soul και pop, και έχοντας πλήρη επίγνωση για το ότι τους κατατάσσω σε αυτή την κατηγορία, και έχοντας και τα δύο τους πρώτα LP, το Diamond Life και το Promise, από όπου υπάρχουν πραγματικά εξαιρετικά τραγούδια μέσα σε αυτά τα albums, όπως τα Smooth Operator, Your Love is King και Hang On To Your Love από το πρώτο, και το Is It A Crime, The Sweetest Taboo, Jezebel και Never As Good As The First Time από το Promise. Στη συνέχεια συνέχισαν να βγάζουν εξαιρετικά κομμάτια οι Sade και στα επόμενα 2 με 3 άλμπουμς τους, όπως τραγούδια όπως τα Love Is Stronger Than Pride, Paradise,
Nothing Can Come Between Us, Ordinary Love, Kiss of Life. Το The Best of Shade είναι ένα από τα πάρα πολύ δυνατά best που άνετα το βάζεις να παίξει και σε βγάζει ασπροπρόσωπο σε πάρα πολλές καταστάσεις. The Style Council, άλλο ένα group που κινήθηκε έτσι και αυτό σε κάπως light jazz και blue-eyed soul και pop μονοπάτια. Ήταν το δεύτερο προσωπικό όχημα του Paul Weller μετά τους Jam. Ήταν ένα σχήμα που μέσα σε 7 χρόνια κυκλοφόρησε 5 albums με πάρα πολλές top 10 επιτυχίες στα αγγλικά charts. Τα πιο αγαπημένα μου τραγούδια τους είναι τα You Are The Best Thing, το Shout To The Top, το My Ever Changing Moods φυσικά, το Long Hot Summer και αρκετά ακόμη που υπάρχουν μέσα στο collection. Λοιπόν, όπως είχα προσφωνήσει και για τον Bob Marley στο επεισόδιο με τους solo καλλιτέχνες, ένα είδος μουσικής που δεν την παλεύω και πολύ μαζί του, δηλαδή δεν μπορώ να ακούω και για πολλή ώρα, είναι η reggae. Η UB40 από το Birmingham της Αγγλίας είναι η pop εκδοχή της reggae και είναι το δεύτερο και τελευταίο group του είδους που μου αρέσουν πολύ κάποια από τα τραγούδια τους και αυτά υπάρχουν στις συλλογές The Best of UB40 Volume 1 and Volume 2. Το καλύτερό μου των UB40 είναι το Kingston Town από το album Labor of Love Volume 2. Το δεύτερο καλύτερο μου τραγούδι των UB40 είναι το Red Red Wine φυσικά και από εκεί και μετά υπάρχουν αρκετά άλλα πολύ όμορφα τραγουδάκια όπως τα Food for Thought, King, My Way of Thinking, Please Don't Make Me Cry, If It Happens Again, Where Did I Go Wrong, το Tears From My Eyes Keep On Falling και φυσικά το I Got You Baby, ντουέτο με την θεά Chrissy Hyde. Οι Σκοτσέζοι Texas από τη Γλασκόβη με την ομορφούλα Σαρλίν Σπιτέρι ως frontwoman εμφανίστηκαν στο προσκήνιο προς τα τέλη της δεκαετίας του 80 με το εκοφαντικό hit I Don't Want a Lover που παίζονταν ασταμάτητα εκείνη την εποχή από το μουσικό κανάλι το MTV και έκτοτε έως και το 2000 έτος που κυκλοφόρησε το Greatest Hits τους είχαν κάνει 5 ακόμη albums και έβγαλαν μια σειρά έτσι από πάρα πολύ όμορφα τραγούδια όπως τα Say What You Want, Summer Sun, Black Eyed Boy, In Our Lifetime, Halo αλλά και αρκετά ακόμη που υπάρχουν στο Greatest Hits τους. Για τη συνέχεια το φοβερό βρετανικό δίδυμο ο Άγγλος Dave Stewart και η απίστευτη φωνάρα η Σκοτσέζα Annie Lennox, γνωστή ως Eurythmics, οι οποίοι ξεπετάχτηκαν πίσω στα 1984 με το φοβερό single Sweet Dreams Are Made of This. Από τότε και μετά έκαναν πολλές ακόμα επιτυχίες. Who's That Girl, Love is a Stranger, Here Comes the Rain Again, Would I Lie to You, There Must Be an Angel, Playing with Your Heart, Sisters Are Doing It for Themselves, It's Alright, 1984 και κάμποσα ακόμη, χωρίς όμως κανένα από αυτά να καταφέρει να κάνει την τεράστια επιτυχία που έκανε το Sweet Dreams. Άλλο ένα δίδυμο που έκανε πολύ μεγάλη επιτυχία στα 80s ήταν η Σουηδή Roxette, ο Per Gessle ή Gisle και η συμπαθέστατη Marie Fredriksen, η οποία δυστυχώς έφυγε από τη ζωή το 2019. Οι Roxette έκαναν θράψη το 1988 με την τεράστια επιτυχία τους The Look, άλλο ένα τραγούδι που παίζονταν ασταμάτητα εκείνη την εποχή από το MTV. Άλλη μια τεράστια επιτυχία τους ήταν η power μπαλάντα It Must Have Been Love που ακουγόταν στην ταινία Pretty Woman και από εκεί και πέρα έκαναν και άλλη μια σειρά ακόμη έτσι επιτυχημένων τραγουδιών όπως τα Dressed for Success
Η επίσης μπαλάντα Listen to Your Heart, το Dangerous, το Joyride, Spending My Time και αρκετά ακόμη, που όλα αυτά υπάρχουν στο A Collection of Their 20 Greatest Hits. Άλλο ένα synth pop ντουέτο που έκανε και αυτό εκοφαντική επιτυχία στις αρχές των 80's ήταν η Yazoo με το απίστευτο hit το Don't Go. Παρότι έχω και τα δύο τους LP που κυκλοφόρησαν, το Upstairs Athletics και το You and Me Both, παρόλα αυτά κάθε φορά που έρχεται η ώρα να ακούσω τους Yazoo προτιμάω να βάλω το Only Yazoo που έχει όλα τα τραγούδια τους συγκεντρωμένα, που εκτός από το Don't Go βέβαια είχαν γράψει και το Only You, το Ode to Boy, το Nobody's Diary από το δεύτερο LP τους, και ακόμη μια πολύ μεγάλη επιτυχία που είχαν κάνει ήταν και το Situation, που δεν χώρεσε όμως σε κάποιο από τα δύο τους LP και είχε κυκλοφορήσει μόνο ως single. Και για το τέλος ένα group από τις μεγαλύτερες συμπάθειές μου, ένα pop group που παίζοντας την δική του πολύ όμορφη και χαρακτηριστική Blue-Eyed Soul γνώρισε πολύ μεγάλη επιτυχία, τουλάχιστον μέχρι τις αρχές της δεκαετίας του 90, και μου αρέσουν πάρα πολύ. Είναι η Simply Red, που κατά κάποιο τρόπο είναι, γιατί υπάρχουν ακόμα, η Simply Red είναι το προσωπικό όχημα του κυρίου Mike Hacknall από το Manchester, καθώς είναι το μοναδικό σταθερό μέλος του group καθ' όλη τη διάρκεια της ζωής του. Εντάξει, η πιο αγαπημένη μου περίοδος είναι η πρώτη τους περίοδος και μέχρι το άλμπουμ Stars το 1991. Λατρεμένα μου τραγούδια είναι τα A New Flame, The Right Thing και Holding Back the Years, αλλά εξίσου εκπληκτικά και συγκλονιστικά τραγούδια είναι και τα Money's Too Tight to Mention, It's Only Love, If You Don't Know Me By Now, Something Got Me Started και Stars.